Σημερινή παρουσία αφορά ένα έργο που πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο του προγράμματος Ερευνό και Καινοτομό της Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Τεχνολογίας. Όπως όλοι γνωρίζετε, η τεχνολογία στα πεδία της εικονικής και επαυξημένης πραγματικότητας πλέον έχει γνωρίσει σημαντική ανάπτυξη και προσφέρει πλέον τεχνικές λύσεις σε περιβάλλοντα που μέχρι σήμερα ήταν δύσκολη και μη επιχειρησιακή η μοντελοποίησή τους. Η εικονική πραγματικότητα είναι μια τεχνολογία που αναπτύσσεται τα τελευταία χρόνια και μας δίνει τη δυνατότητα να μπούμε και να γνωρίσουμε κόσμους που σε καμία άλλη περίπτωση δεν θα μπορούσαμε να δούμε. Υπάρχει όμως και ένας κόσμος που όσο και αν διαβάσουμε, όσες φωτογραφίες και αν δούμε, όσες ενημερωτικές εκπομπές, ομιλίες και ντοκιμαντέρ και αν δούμε, πάντα κάτι θα μας λείπει. Θα μας λείπει η σύνδεση και η αλληλουχία των γεγονότων. Αυτό τον κόσμο θα μας παρουσιάσει ο αναπληρωτής καθηγητής Γιώργος Λύρας, που ανήκει στο εργαστήριο της διδακτικής των γεωεπιστημών του Τμήματος Γεωλογίας και Γεωπεριβάλλοντος. Και δεν θα πω κάτι άλλο για να μας ξεναγήσει στο γεωλογικό παρελθόν της Αττικής μέσα από την ανάπτυξη εφαρμογών για την εικονική και αυξημένη περιήγηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ε, Κύριε Λύρα, σας δίνουμε το λόγο. Μπορείτε να ξεκινήσετε. Γεια σας και από μένα. Δεν κατάλαβα, η εταιρεία σας έχει να κάνει με επαυξημένη πραγματικότητα? Ε, το blended learning, Γιώργο μου, είναι το face-to-face και οτιδήποτε έχει σχέση με τον υπολογιστή. Οπότε, Α, ωραία. στην ουσία, ναι, και VR και AR, Ωραία. όλα αυτά έχουν σχέση. Ωραία, γιατί θα Ότι σας είναι πω εξ περισσότερο για αποστάσεως. VR παρά για AR, Μμμ. ενώ Κανένα θέμα. έδωσα τίτλο AR, στην πραγματικότητα δεν είναι AR, Είναι VR, λες. είναι VR, ναι. Οκ. Εντάξει, ευχαριστούμε. Σε ακούμε. Λοιπόν, αυτό που θα σας πω έχει να κάνει με την Ακρόπολη, την οποία όλοι τη ξέρουν, ακόμα και όχι μόνο οι Αθηναίοι, αλλά και κάτοικοι εκτός Αθήνας. Λοιπόν, όταν είναι το πιο διάσημο το πόσιμο της Αθήνας, όλοι έχουν πάει εκεί και όταν ο κόσμος πάει, το κεράτο μου, και δει το μνημείο, μετά το επόμενο πράγμα που κάνουν είναι να σταματήσουν να βλέπουν την Ακρόπολη και βλέπουν το περιβάλλοντα χώρο. Δηλαδή βλέπουν την Αττική. Αυτό ακριβώς ήταν και η έμπνευση για το έργο που κάναμε. Το έργο αυτό λεγόταν Παλαιοσκόπ και είχε ως αντικείμενο την παρουσίαση της γεωλογικής και αρχαιολογικής ιστορίας της Αττικής. Εδώ βλέπετε κάποιους ανθρώπους που κοιτάνε γύρω-γύρω την Αττική. Εδώ βλέπετε πάλι κάποιους ανθρώπους που έχουν κρεμαστεί από τα τείχη και κοιτάνε την Αττική. Και έχω να σας πω και μια προσωπική εμπειρία. Εγώ την πρώτη φορά που πήγα στην Ακρόπολη για να δω το μνημείο, όλοι οι άνθρωποι, μα όλοι οι άνθρωποι είχαν πάει σε μία κλητή και κοιτάζανε προς το μοναστηράκι. Γιατί είχε πάρει φωτιά ένα σπίτι και όλοι ασχολιόταν με τη φωτιά στο σπίτι. Κανείς δεν ασχολήθηκε με την Ακρόπολη. Αυτό βέβαια εντάξει ίσως ήταν μια ακραία περίπτωση, όμως έχει και την σημασία του, γιατί αυτό που βλέπει κανείς έξω από τα τείχη είναι η Αθήνα του σήμερα. Έχει να κάνει κάτι το οποίο τον ενδιαφέρει γιατί ζει μέσα σε αυτήν. Ή, εν πάση περιπτώσει, μπορεί να είναι τουρίστας, αλλά μπορεί να εντοπίσει το ξενοδοχείο του. Μπορεί να δει κάτι το οποίο έχει άμεση σχέση με αυτόν. Ενώ το μνημείο, ναι, έχει τη σημασία του, αλλά είναι κάτι το οποίο δεν τον συνδέει άμεσα. Σκεφτήκαμε λοιπόν, εφόσον οι άνθρωποι κοιτάνε συνέχεια έξω από την Ακρόπολη, τον περιβάλλοντα χώρο, να δείξουμε πράγματα τα οποία οι περισσότεροι δεν μπορούν να τα δουν, να τα καταλάβουν. Κοιτάζοντας κανείς την Ακρόπολη σήμερα, βλέπει ένα αστικό τοπίο. Από άκρη σ' άκρη. Από τον ημιτό μέχρι το Εγάλεο. Ούψ.
Όμως, αν κανείς γνωρίζει την ιστορία ή την γεωλογική ιστορία της Αττικής, μπορεί να δει πράγματα και να καταλάβει δηλαδή για το πώς έχει διαμορφωθεί αυτό το αστικό τοπίο. Για παράδειγμα, και θα δείξω αυτό ως παράδειγμα, μπορεί κανείς να δει τον ποταμό Ηλισσό. Ο ποταμός Ηλισσός δεν υπάρχει πια. Ένα πολύ μικρό κομμάτι του ποταμού Ηλισσού μπορεί να το δει κανείς στην οδό Διάκου και Αρδιτού, στη διασταύρωση Αρδιτού και Διάκου, κοντά στις στήλες του Ολυμπίου Διός. Όλος ο υπόλοιπος Ηλισσός είναι κάτω από την Αθήνα. Αυτοί όμως που ξέρουν μπορούν να τον εντοπίσουν, γιατί ο Ηλισσός ακολουθεί μια συγκεκριμένη πορεία, ή καλύτερα οι δρόμοι που έχουν φτιαχτεί πάνω από τον ποταμό Ηλισσό. Εδώ βλέπετε μια αναπαράσταση. Το ποντίκι μου φαίνεται. Το γυρίζω. Ναι. Εδώ βλέπετε μια αναπαράσταση που φτιάξαμε, που δείχνει τον ποταμό Ηλισσό, και ακριβώς δίπλα βλέπετε την Αθήνα του σήμερα. Εδώ έχω μια εικόνα του Ηλισσού πριν υπογειοποιηθεί. Εδώ αυτή η εικόνα είναι πάλι πριν υπογειοποιηθεί. Ο Κηφισός είναι ακριβώς, έχει ληφθεί από το Παναθηναϊκό στάδιο. Αυτό το κτίριο δεν υπάρχει πια, εντάξει, έχει κρεμιστεί. Αλλά βλέπετε το ποταμό Ηλισσό. Ένα γεφύρι τέτοιο ακόμα σώζεται. Κανείς διασχίζοντας την οδό Διάκου για να φύγει από την Αρδιτού να πάει στη Συγκρού, περνάει πάνω από ένα τέτοιο γεφύρι, χωρίς να το καταλαβαίνει. Και εδώ βλέπετε τις εργασίες υπογειοποίησης του Ηλισσού. Όπως είναι σήμερα. Σκεφτήκαμε λοιπόν, υπάρχουν τέτοιες πληροφορίες. Υπάρχουν όμως και άλλες πληροφορίες. Δηλαδή, μπορεί κανείς, αν ανέβει πάνω στην Ακρόπολη, να αρχίσει να λέει ένα σωρό πράγματα. Όχι για την Ακρόπολη, αλλά για το αστικό τοπίο της Αθήνας ή και για τη γεωλογική ιστορία της Αθήνας. Πώς σχηματίστηκαν τα βουνά, πώς ήταν η Ακρόπολη πριν γίνει λόφος, τη ζώα υπήρχαν. Όλα αυτά όμως είναι πάρα πολύ σύνθετες πληροφορίες και είναι πάρα πολύ δύσκολες να μεταδοθούν. Ο πιο απλός και άμεσος τρόπος να μεταφέρει κανείς τέτοιες σύνθετες πληροφορίες είναι μέσω της εικόνας, μέσω της παλαιοαναπαράστασης. Και ένα παράδειγμα που πάντα χρησιμοποιώ σε τέτοιες περιπτώσεις είναι το εξής, ότι σκεφτείτε από μόνοι σας. Όλοι ξέρετε για τον Τυραννόσαυρο Ρεξ. Σχεδόν κανένας από εσάς δεν έχει διαβάσει ένα επιστημονικό άρθρο για αυτόν. Επιστημονικό, όχι βιβλίο για παιδιά. Όλοι τον ξέρετε από τις ζωγραφιές, από τη τηλεόραση, από τον κινηματογράφο ή από άλλα μέσα τα οποία χρησιμοποιούν αυτή την παλαιοαναπαράσταση. Δηλαδή χρησιμοποιούν την τέχνη. Ο συγκερασμός λοιπόν της τέχνης με την επιστήμη είναι ένας ιδανικός τρόπος για να μεταφέρει κανείς πληροφορίες. Αποφασίσαμε λοιπόν να συγκεράνουμε τέχνες και επιστήμες για να παρουσιάσουμε την εξέλιξη της Αττικής. Και δημιουργήσαμε δύο εφαρμογές. Η μία είναι χρησιμοποιεί βαθιά εμπίθηση, όπου ο χρήστης απομονώνεται από το περιβάλλον και χρησιμοποιώντας μια ειδική συσκευή με γυαλιά ή και κράνος, ανάλογα τι συσκευή είναι αυτή. Εδώ απλά χρησιμοποιεί νομίζω Oculus. Ε, Μπορεί να δει το περιεχόμενο που δημιουργήσαμε. Και μία άλλη όπου δεν απομονώνονται από το περιβάλλον, απλά χρησιμοποιώντας ένα τάμπλετ ή ένα κινητό τηλέφωνο, μπορεί να δει τις εικόνες που δημιουργήσαμε από την Ακρόπολη. Η δεύτερη περίπτωση φυσικά λειτουργεί μόνο από το λόφο της Ακρόπολης. Όταν ανέβει κανείς πάνω στο λόφο της Ακρόπολης, η συσκευή αυτή, χρησιμοποιώντας το GPS της, μπορεί να καταλάβει πού βρίσκεται και να προβάλλει τις σωστές εικόνες. Παλιά το έλεγα αυτό ότι είναι επαυξημένη πραγματικότητα, αλλά μετά κάποιος μας υπέδειξε ότι ξέρεις, δεν είναι επαυξημένη πραγματικότητα, διότι
το σύνολο της εικόνας που υποβάλλεται στη συσκευή είναι αποτέλεσμα δημιουργίας. Δηλαδή δεν χρησιμοποιεί και εικόνες δεν χρησιμοποιεί την κάμερα, ας πούμε, για να πάρει εικόνες από το περιβάλλον. Οπότε δεν έχουμε επαύξηση της πραγματικότητας, οπότε καλύτερα να το πείτε εικονική πραγματικότητα, όχι επαυξημένη. Οπότε δημιουργήσαμε λοιπόν δύο εφαρμογές παρόμοιες μεταξύ τους, εικονικής πραγματικότητας, για να πούμε σύνθετες ιστορίες. Στην πρώτη φάση της ομιλίας θα σας πω για το τι είναι αυτές οι ιστορίες που λέμε και ποια είναι τα επιστημονικά στοιχεία που χρησιμοποιούμε για να τις παρουσιάσουμε. Και στη δεύτερο μέρος της ομιλίας θα σας πω πώς δημιουργήθηκαν αυτές οι εικόνες. Και ξεκινάω με το πρώτο μέρος που αφορά τι είναι αυτό που λέμε. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που λέμε είναι πώς σχηματίστηκε ο βράχος της Ακρόπολης. Εδώ ο βράχος της Ακρόπολης έχει σημειωθεί με ένα κόκκινο αστεράκι και τον βλέπετε. Αλλά αυτό η φωτογραφία δεν είναι ακριβώς από το βράχο της Ακρόπολης, είναι από... Ε, τέλος πάντων, ακριβώς δίπλα που είναι, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Ε, που έβγαλε ομιλία και ο Απόστολος Παύλος. Πώς λέγεται ρε παιδιά τώρα? Εθνικά. Όχι, πιο κοντά. Εντάξει, Δεν τέλος είμαστε πάντων. φιλόλογοι, δυστυχώς. Ε, Φιλοπάπου. Φιλοπάπου. λοιπόν, εντάξει, Φιλοπάπου. λοιπόν. Όχι, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι εκεί κοντά, δίπλα από το μοναστηράκι. Ε, οι ασβεστόλιθοι αυτοί σχηματίστηκαν πριν από 70 εκατομμύρια χρόνια και ήταν το αποτέλεσμα πολλών γεωλογικών διαργασιών για να σχηματιστούν. Αλλά αν κανείς τις μελετήσει, μπορεί να καταλάβει ότι πριν από 70 εκατομμύρια χρόνια η Ακρόπολη δεν ήταν ένας λόφος, αλλά ήταν μια θάλασσα. Η γεωλογία η γεωγραφία της γης εκείνη την εποχή ήταν πάρα πολύ διαφορετική. Η Ελλάδα, ολόκληρη η Ελλάδα ήταν κάτω από τη θάλασσα, οπότε και η Αθήνα. Και αν θέλει να δει κανείς την Αθήνα της εποχής εκείνης, το μυαλό του θα πρέπει να πάει σε έναν ύφαλο, αλλά όχι κοραλιογενή, δηλαδή δεν υπήρχαν κοράλια, υπήρχαν κάποια δίθυρα, κάποιοι άλλοι οργανισμοί, οι οποίοι σχηματίζανε αντί για τα κοράλια υφάλους. Υπήρχαν τελείως διαφορετικά είδη ψαριών, υπήρχαν κάποια κοχύλια τα οποία δεν υπάρχουν πια που λέγονται αμμονίτες και καθώς και κάποια άλλα θαλάσσια αρπετά. Αυτή η εικόνα που βλέπετε είναι η εικόνα που έχει δημιουργηθεί στα πλαίσια του παλαιοσκόπου. Οπότε η ιστορία μας ξεκινάει από τα 70 εκατομμύρια χρόνια πριν, όταν σχηματίστηκαν τα υλικά, ας πούμε οι ασβεστόλιθοι, που δόμησαν την Ακρόπολη, τα Τουρκοβούνια, τον Λυκαβητό και όλους τους λόφους τους οποίους υπάρχουν στο λεκανοπέδιο της Αττικής. Τώρα, μετά 70 εκατομμύρια χρόνια ήταν η εποχή των δεινοσαύρων. Δεινόσαυρους δεν έχουμε, αλλά εν πάση περιπτώσει έχουμε αυτή την εικόνα. Μετά από τα 70 εκατομμύρια χρόνια, μετά από τα 40 εκατομμύρια χρόνια, άρχισαν να εμφανίζονται στη γη, στην Ελλάδα, να εμφανίζεται η Ελλάδα και έχουμε απολιθώματα χερσαίων οργανισμών. Οι δεινόσαυροι όμως πια έχουν εξαφανιστεί και στη θέση τους υπάρχουν τα θηλαστικά. Τα παλαιότερα θηλαστικά που έχουμε από την Ελλάδα είναι από 34 εκατομμύρια χρόνια πριν, αλλά είναι ψηλά στη Μακεδονία και στη Θράκη. Ακόμα και πριν από 15 εκατομμύρια χρόνια δεν έχουμε απολιθώματα τέτοιων ζώων στην Αττική. Και ο λόγος είναι γιατί η Ελλάδα άρχισε να σχηματίζεται από ψηλά. Σχηματίστηκε ψηλά και σιγά σιγά η Ελλάδα άρχισε να σχηματίζεται όλο και πιο χαμηλά. Πριν από 10 με 5 εκατομμύρια χρόνια έχουμε τον σχηματισμό της περιοχής που σήμερα καταλαβαίνουμε ότι το ονομάζουμε ως Αττική. Και πράγματι σε αυτήν την περιοχή υπάρχουν πάρα πολλά
πάρα πολλά απολιθώματα θηλαστικών. Η πιο διάσημη θέση στην Ελλάδα με τέτοια είδη ζώων είναι εδώ πέρα που το έχω μαρκάρει με το νούμερο 16 και είναι μια περιοχή που λέγεται Πικέρμη. Που μπορείτε να πάτε πηγαίνοντας στο αεροδρόμιο, εντάξει, δεν είναι κάπου μακριά. Εδώ βλέπετε κάποιες ανασκαφές που γίνονται σήμερα στο Πικέρμη. Και οι ανασκαφές αυτές δεν είναι σε κάποιο απομακρυσμένο μέρος. Δηλαδή, αν θέλει κανείς να πάει στις ανασκαφές, θα πάει να παρκάρει δίπλα σε ένα βενζινάδικο που είναι επί της οδού Μαραθώνος. Τρεπατάει, μπορεί και 100 μέτρα, ίσως και λιγότερο. Και μέσα στο ρέμα του Πικερμίου γίνονται τέτοιου είδους ανασκαφές. Από τις ανασκαφές αυτές έχουν βρεθεί πάρα πολλά ζώα. Και ξέχασα να πω ότι οι ανασκαφές δεν γίνονται μόνο σήμερα, αλλά ξεκίνησαν πριν από 200 χρόνια σχεδόν. Οπότε υπάρχει ένας τεράστιος αριθμός απολιθωμάτων που έχουν συγκεντρωθεί και γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά τα είδη των ζώων που έζησαν στην Αθήνα πριν από 7 εκατομμύρια χρόνια. Η ηλικία αυτών των απολιθωμάτων είναι 7 εκατομμύρια χρόνια. Αυτός ήταν και ο λόγος που αποφασίσαμε ότι το επόμενο πράγμα που θα παρουσιάσουμε στο Παλαιοσκόπ θα είναι τα ζώα και το περιβάλλον της Αθήνας πριν από 7 εκατομμύρια χρόνια. Μα θα μου πει κάποιος, συγγνώμη κύριε, εδώ πέρα αυτά τα πράγματα είναι που έζησαν στο Πικέρμι, δεν έζησαν στην Αθήνα, στο Λεκανοπέδιο. Εντάξει, σε αυτό έχει κάποιο δίκιο. Εδώ είναι το Πικέρμι, η Ακρόπολη είναι εδώ, αλλά υποθέσαμε ότι τα ζώα θα μπορούσαν πάρα πολύ εύκολα, και ισχύει αυτό, να περάσουν και στο Λεκανοπέδιο της Αττικής. Δηλαδή τα ίδια ζώα που ζούσαν στο Πικέρμι ζούσαν και στο Λεκανοπέδιο της Αττικής. Η αλήθεια είναι, και θα πρέπει να το τονίσουμε αυτό, ότι το λεκανοπέδιο της Αττικής πριν από 7 εκατομμύρια χρόνια δεν ήταν ακριβώς όπως είναι σήμερα. Για παράδειγμα, η θάλασσα ήταν πολύ υψηλότερα. Η θάλασσα έφτανε περίπου όπως είναι σήμερα ο λόφος του Φιλοπάπου. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, από το Φιλοπάπου και πάνω ήταν το ίδιο πράγμα. Δεν υπήρχαν σπίτια. Εντάξει, καμιά φορά ξεχνάω να το πω αυτό. Δεν υπήρχαν καν άνθρωποι. Λοιπόν, πριν από 7 εκατομμύρια χρόνια, λοιπόν, παρουσιάσαμε τα ζώα της Πικερμικής Πανίδας και τα φυτά. Ένα βασικό χαρακτηριστικό της Πικερμικής εποχής είναι ότι είχαμε μια επέκταση των χόρτων. Για πρώτη φορά στην ιστορία της Γης, αυτό το πράγμα που ονομάζουμε χόρτο άρχισε να επεκτείνεται με πάρα πολύ. Σήμερα θεωρούμε λογικό να υπάρχει μια χορτολιβαδική έκταση. Πριν από μερικά εκατομμύρια χρόνια όμως, Μπάμπη, ας πάρω σε λίγο. Έγινε. Πριν από... Τι έλεγα τώρα, σήμερα θεωρούμε φυσιολογικό να υπάρχει μια χορτολιβαδική έκταση. Αυτό όμως είναι κάτι το οποίο έγινε πριν από 10 εκατομμύρια χρόνια. Οπότε τα χόρτα είναι σχετικά νέα για την ιστορία της Γης. Έτσι στην Αττική που δημιουργήσαμε βάλαμε αρκετές χορτολιβαδικές εκτάσεις. Συγκεκριμένα δημιουργήσαμε ένα περιβάλλον όπου ήταν μια μεγάλη χορτολιβαδική έκταση στην οποία υπήρχαν συστάδες δέντρων σαν σαβάνα. Γιατί το περιβάλλον της εποχής εκείνης ήταν μια σαβάνα. Μια σαβάνα με συστάδες. Γιατί υπάρχουν σαβάνες που δεν υπάρχουν συστάδες. Τα ζώα ήταν τέτοια ζώα που να μπορούν να καταναλώνουν χόρτο, όπως για παράδειγμα υπήρχαν κάποια είδη ύπων, τα άλογα, γι' αυτό έβαλα αυτή τη φωτογραφία, έχουν αυτή τη μεγάλη μουσούδα για να βάλουν τα δόντια μέσα, να έχουν αυτά τα δόντια τα οποία μπορούν να μαρσίσουν χόρτο. Βλέπετε ότι το χόρτο είναι μια τροφή πολύ σκληρή, οπότε χρειάζονται αυτά τα μεγάλα δόντια για να μπορούν να μασίσουν το χόρτο. Και εδώ βλέπετε μια αναπαράσταση που δεν είναι δικιά μας, δείχνει απλά, είναι ένας πίνακας ζωγραφικής που δείχνει πώς ήταν το περιβάλλον της εποχής εκείνης, που έχει είδη αλόγων, ύπων, μαζί με ελωροειδή και κάποια δέντρα. Επίσης ξέρουμε ότι στην Αττική έζησαν πολλά είδη καμελοπαρδάλεων
και πολλά είδη ελεφάντων. Προβοσκιδωτών καλύτερα, όχι ελεφάντων. Το πιο έτσι διάσημο είδος προβοσκιδωτού της εποχής εκείνης είναι το δεινοθήριο, που ήταν ένα είδο προβοσκιδωτό με χαβλιόντες στην κάτω γνάθο. Τέτοια, εδώ βλέπετε ένα τέτοιο απολίθωμα και εδώ μια αναπαράσταση που υπάρχει στο Μουσείο της Κρήτης και περιέργως μόλις τώρα ο Μπάμπης ο Φασιλάς από το Μουσείο της Κρήτης μου πήρε τηλέφωνο. Μήπως με παρακολουθεί. Είναι τέλος πάντων. Ναι, θα σας πω γι' αυτό. Και εδώ είναι μια πρώτη αναπαράσταση που φτιάξαμε για το κάτω Μειόκινο. Η επόμενη περίοδος που φτιάξαμε είναι το Πλειστόκενο. Το Πλειστόκενο έχει καλή αντιπροσώπηση σε όλη τη χώρα και στην Αττική και είναι αυτό που σημειώνεται εδώ με πράσινες κουκίδες. Αρχίζει πριν από 2,5 εκατομμύρια χρόνια. Στην Αττική υπάρχει στα Τουρκοβούνια. Αν πάει κανείς στα Τουρκοβούνια, τα Τουρκοβούνια είναι νταμάρια. Τα χρησιμοποιούσαν, λειτουργήσαν για πάρα πολύ χρονικό διάστημα και σήμερα ένα κομμάτι από τα Τουρκοβούνια έχει μετατραπεί σε πάρκο. Ένα έχει μείνει έτσι όπως είναι. Αν πάει κανείς, εντάξει, έχει και παράνομη δραστηριότητα εκεί, κάτι στάνες έχει. Αλλά αν περπατήσει λίγο, μπορεί να δει ότι υπάρχουν κάποιες περιοχές με κόκκινα χώματα, όπως εδώ πέρα. Οι περιοχές αυτές είναι χάσματα, στα οποία μέσα πέφτανε χώματα και καμιά φορά πέφτανε και ζώα όταν λειτουργούσαν. Πριν από 2 περίπου εκατομμύρια χρόνια, αυτά τα χάσματα ήταν ανοιχτά, πέφτανε λοιπόν χώματα, πέφτανε και ζώα και σήμερα τα χάσματα αυτά έχουν αποκαλυφθεί λόγω της δραστηριότητας των λατομείων και βρίσκουμε απολιθώματα. Και τι απολιθώματα βρίσκουμε? Βρίσκουμε απολιθώματα της εποχής του Πλειστοκαίνου. Ο κόσμος, που λέγεται και εποχή των παγετώνων. Ο κόσμος όταν ακούσει εποχή των παγετώνων και εποχή του Πλειστοκαίνου, το μυαλό του πηγαίνει στο Ice Age και σε κάτι μαμούθ και σε κάτι ταινίες με χιόνια και πάγους, που είναι όλα σωστά αν είσαι στη Βόρεια Αμερική ή αν είσαι στη Βόρεια Ευρώπη. Στην Αθήνα όμως, που είμαστε πολύ νότια, οι παγετώνες δεν φτάσανε ποτέ, οπότε δεν έχουμε τέτοιου είδους ζώων. Στην Αθήνα το περιβάλλον ήταν κάπως έτσι. Οπότε θέλαμε να δείξουμε την εποχή των παγετώνων, αλλά την εποχή των παγετώνων της Ελλάδος ή καλύτερα την εποχή των παγετώνων της Αθήνας. Οπότε φτιάξαμε ένα περιβάλλον που αντιστοιχεί σε αυτή την εικόνα που βλέπετε εδώ πέρα. Χρησιμοποιήσαμε απολιθώματα που έχουν βρεθεί όχι μόνο στην Αττική, αλλά και σε άλλες γύρω περιοχές και φτιάξαμε αυτή την εικόνα που βλέπετε ότι είναι ένα ανοιχτό, όχι δεν είναι δάσος, είναι και αυτό ένα είδος σαβάνας, αλλά είναι διαφορετικό από αυτό του πικερμίου, δηλαδή υπάρχει της προηγούμενης εποχής. Υπάρχει μια ανοιχτή χορτολιβαδική έκταση, αλλά τα δέντρα απλά είναι αραιά τοποθετημένα μεταξύ τους και δεν είναι σε συστάδες. Έτσι ήταν η εποχή των παγετώνων ε, της Αθήνας. Φτιάξαμε φυσικά τα πιο εμβληματικά ζώα της εποχής των παγετώνων που είναι τα μαμούθ. Τα μαμούθ του Νότου ζούσαν σε θερμά κλίματα. Δεν ήταν μαλλιαρά όπως τα μαμούθ στο Βορρά. Και η επόμενη περίοδο που φτιάξαμε είναι η εποχή του Ολοκαίνου. Η εποχή του Ολοκαίνου στηρίζεται σε μια δολίνη που υπάρχει εδώ πέρα, που έχω σημειώσει με το νούμερο 17 και είναι στη Βραώνα. Εδώ βλέπετε και μια εικόνα της. Εκεί έχουν βρεθεί ζώα της ηλικίας 7.000 χρόνων. Είναι ιδιαίτερα ενδιαφέροντα γιατί είναι ακριβώς μετά το τέλος της εποχής των παγετώνων. Δηλαδή έχουμε τελειώσει πια με τους παγετώνες και έχουμε την Αθήνα όπως θα ήταν σήμερα αν δεν υπήρχαν οι άνθρωποι. Αυτό είναι το ενδιαφέρον. Δηλαδή έχουν τελειώσει οι κλιματικές μεταβολές. Ό,τι ζώα ήταν να εξαφανιστούν, εξαφανίστηκαν. Έχουμε την Αθήνα. Πώς θα ήταν η Αθήνα δηλαδή πριν έχουμε την άφηξη των ανθρώπων. Και με βάση τα ζώα που βρέθηκαν στην Βραώνα, ξέρουμε ότι ήταν ένα δάσος με βελανιδιές, ότι υπήρχαν πάνθυρες,
ότι υπήρχαν βουβάλια, υπήρχαν άγρια άλογα, λύκοι. Οπότε η Αθήνα είναι ζώα τα οποία θα μπορούσαν να ζουν και σήμερα στην Αθήνα. Μπορεί να ακούγεται τρελό ότι υπήρχαν κάποτε πάνθηρες στην Αθήνα, όμως οι πάνθηρες υπήρχαν στην Αθήνα και στην Ελλάδα και στους ιστορικούς χρόνους. Και μάλιστα ο τελευταίος πάνθηρας σκοτώθηκε στη Σάμο και έχει γίνει και βιβλίο. Είναι το καπλάνι της βιτρίνας και είναι και ταρχευμένος. Δηλαδή, αν πάτε στη Σάμο, θα το δείτε ταρχευμένο. Έτσι είναι μια αναπαράσταση που φτιάξαμε για την Αθήνα της εποχής του Ολοκαίνου. Αυτά με τα γεωλογικά στοιχεία. Τώρα υπάρχει το ιστορικό κομμάτι. Το ιστορικό κομμάτι, εντάξει, ήταν μονόδρομος τι θα δείχναμε. Αποφασίσαμε να δείξουμε την Αθήνα της εποχής του Περικλή, το Χρυσό αιώνα. Εντάξει, δεν μπορούσαμε να μην το δείξουμε αυτό το πράγμα. Και αποφασίσαμε να δείξουμε την Αθήνα στο τέλος του 19ου αιώνα. Γιατί στο τέλος του 19ου αιώνα? Γιατί ακόμη την εποχή εκείνη η Αθήνα ήταν ένα μικρό χωριό. Εντάξει, είχε αρχίσει να μεγαλώνει. Οπότε ήταν η τελευταία εποχή που η Αθήνα ήταν μικρή. Αλλά ταυτόχρονα είχαν αρχίσει και είχαν φτιαχτεί τα πρώτα μεγάλα δημόσια κτίρια. Είχε σχηματιστεί το παλάτι, το οποίο αργότερα έγινε βουλή. Είχε φτιαχτεί ο βασιλικός κήπος, το οποίο αργότερα έγινε εθνικός κήπος. Είχε φτιαχτεί η Μητρόπολη, είχαν φτιαχτεί διάφορα τέτοια κτίρια. Αλλά ακόμα η Αθήνα, είπαμε, είναι μικρή σε μέγεθος. Οπότε απεικονίσαμε αυτή την εικόνα της Αθήνας. Εδώ βλέπετε μια πρώτη αναπαράσταση που κάναμε για την Αθήνα του 19ου αιώνα. Είναι τελείως λάθος, μα τελείως λάθος. Ας πούμε, έχει παντού δέντρα, ενώ αν δείτε στις ζωγραφιές και στις εικόνες, δεν υπάρχουν δέντρα στην Αθήνα της εποχής εκείνης. Οι άνθρωποι φάγανε κυριολεκτικά όλους τους λόφους γύρω-γύρω από την Αθήνα και τον ημιτό. Δεν είχε μείνει δέντρο για δέντρο. Και τα σπίτια επίσης είναι λάθος, αλλά τέλος πάντων. Α, ναι, η ίδια εικόνα όπως φαίνεται στις φωτογραφίες. Βλέπετε, δεν υπάρχει ούτε ένα δέντρο, ή στον ημιτό, είτε στην Ακρόπολη. Εδώ βλέπετε την ίδια εικόνα φωτογραφημένη στο τέλος του 19ου αιώνα και σήμερα. Εδώ είναι το Παναθηναϊκό στάδιο, εδώ είναι το Παναθηναϊκό στάδιο σήμερα. Και βλέπετε ότι από την πύλη του Ανδριανού, που είναι εδώ πέρα, μέχρι πέρα, αφενός δεν υπάρχουν σπίτια και αφετέρου δεν υπάρχουν και δέντρα. Δηλαδή καλύτερα σήμερα. Σήμερα η Αθήνα έχει περισσότερα δέντρα από ό,τι είχε το 19ο αιώνα. Τα δέντρα, ας πούμε, της Κεσαριανής, που είμαι εγώ τώρα εδώ, το δάσος αυτό γύρω από την Πανεπιστημιούπολη, όσοι έχετε έρθει, είναι όλο δευτερογενές. Το έχουν φτιάξει οι άνθρωποι. Γι' αυτό υπάρχει και ένας σύλλογος ο οποίος το χειρίζεται. Είναι αυτός που το έφτιαξε. Μέχρι και χώμα χρειάστηκε να κουβαλήσουν με γαϊδούρια, όπως βλέπετε σε αυτή την εικόνα, για να φυτέψουν τα δέντρα του ημιτού. Εδώ τι δείχνω. Εδώ δείχνω την Αθήνα της κλασικής εποχής και την Αθήνα του 19ου αιώνα. Λοιπόν, αυτά είναι που είχα να σας πω για το τι δείξαμε και πού στηρίζονταν τα στοιχεία αυτών που δείξαμε. Τώρα θα σας πω πώς τα φτιάξαμε. Το πρώτο πράγμα που έπρεπε να φτιάξουμε ήταν το ανάγλυφο. Και έχω ένα βίντεο που τα δείχνω όλα αυτά, οπότε για να δούμε τώρα πώς εγώ θα κάνω stop share. Όχι. Share θα κάνω. Αν ανοίξει το βίντεο σου σε άλλη καρτέλα, να δεις σε ποια Να ανοίξει το καρτέλα άλλο και να, καρτέλα. ναι, να το ανοίξεις και να επιλέξεις εκείνη την καρτέλα, να δείξεις το share δηλαδή. Κάτσε τώρα εδώ πέρα μερικά πράγματα. Πιο δύσκολο είναι να κάνεις το zoom παρά το παλαιοσκόπιο. Πώς το δείχνω αυτό, Μαρία? Κάνε share τώρα και και διάλεξε από τις εικόνες που σου βγάζει το βίντεο, ας πούμε. Πού είχες το Καλά, βίντεο. φαίνεται εδώ τώρα ότι ένας άνθρωπος σε έναν υπολογιστή. Ναι,
Ναι, αυτό φαίνεται. Ωραία. Αυτό εδώ είναι το πρώτο πράγμα που κάναμε, ήταν να φτιάξουμε το terrain. Μμ. Για να φτιάξουμε το terrain χρησιμοποιήσαμε ένα λογισμικό που λέγεται World Creator, το οποίο επιτρέπει να δημιουργήσεις τέτοια ανάγλυφα. Ε, Χρησιμοποιήσαμε φυσικά, στηριχτήκαμε αρχικά στην τοπογραφία της Αττικής, αλλά τη διαμορφώσαμε κατάλληλα ανάλογα με την εποχή που γινόταν η αναφορά. Το World Creator επίσης επιτρέπει στο να τοποθετήσεις διάφορα είδη γρασιδιού, διάφορα είδη ε, πετρωμάτων, και με αυτό μπορέσαμε και φτιάξαμε σιγά σιγά το ανάγλυφο. Τώρα, αυτό το πράγμα το βάλαμε μέσα στο Blender, το οποίο είναι ένα λογισμικό το οποίο χρησιμοποιείται σε διάφορες εφαρμογές, χρησιμοποιείται σε παιχνίδια, σε ταινίες, ε, σε κείμενα σχέδια, σε επιστημονικές εφαρμογές, δεν έχει σημασία. Και εκεί πέρα ασχοληθήκαμε, εδώ βλέπετε τον άλυψο, με το φύτεμα δέντρων. Τι είναι αυτό που λέω τώρα. Επειδή θέλαμε να φτιάξουμε όλη την Αττική, κυριολεκτικά όλη την Αττική, αποφασίσαμε δύο πράγματα. Το πρώτο είναι να δημιουργήσουμε δέντρα, διάφορα είδη φυτών, τα οποία να είναι πάρα πολύ απλά στη γεωμετρία τους. Εδώ βλέπετε και θα δείτε αναλυτικά αργότερα ένα τέτοιο δέντρο, το οποίο από άποψη γεωμετρίας είναι πάρα πολύ απλό. Και μετά φυτέψαμε μέσα σε εισαγωγικά τα δέντρα αυτά σε όλη την Αττική. Και δεν τα φυτέψαμε μία φορά, τα φυτέψαμε πολλές φορές ανάλογα με το περιβάλλον που δουλεύαμε. Δηλαδή, φυτέψαμε άλλα δέντρα την εποχή του Πλιστοκαίνου, άλλα δέντρα την εποχή του Μειοκαίνου και ούτω καθεξής. Το φύτεμα των δέντρων έγινε με έναν αλγόριθμο. Δηλαδή, θέσαμε σε ποιες περιοχές θα υπάρχει ένα οικοσύστημα με αυτά τα είδη των φυτών και φυτεύτηκαν αυτά αυτόματα. Γιατί το να κάτσει κάποιο και να βάλει ένα δέντρο σε όλη την Αττική μπορεί να θέλει και κάτι κάνα χρόνο να το κάνει. Για να το δούμε εδώ, το δείχνει πώς το κάναμε. Όχι, εδώ δείχνει πώς σχηματίστηκε ένα τέτοιο δέντρο, το οποίο όπως σας είπα είναι πάρα πολύ απλό στη γεωμετρία. Και εδώ δείχνει πώς φυτεύτηκαν τα δέντρα. Μετά φτιάξαμε τα σπίτια για τις ιστορικές εποχές. Τα σπίτια σχεδιάστηκαν χρησιμοποιώντας φωτογραφίες της εποχής εκείνης. Αυτό έγινε για τα δημόσια κτίρια ή τα σπουδαία κτίρια. Για όλα τα υπόλοιπα χρησιμοποιήθηκε ένα λογισμικό που λέγεται, κάτσε γιατί δεν το θυμάμαι, OpenStreetMapper που να λέγεται, το οποίο δημιουργεί τα σπίτια με έναν αυτοματοποιημένο τρόπο. Και με αυτόν τον τρόπο δημιουργήθηκε το περιβάλλον που θέλαμε να κάνουμε. Φυσικά δεν δημιουργήσαμε ένα περιβάλλον, δημιουργήσαμε πολλά περιβάλλοντα, ένα για την κάθε εποχή, το οποίο ήταν όλη η Αττική. Όχι όλη η Αττική, όλο το Λεκανοπέδιο. Θέσαμε ορισμένες θέσεις στο λόφο της Ακρόπολης, βάλαμε κάποιες κάμερες και δημιουργήσαν ένα 360 rendering για όλη την Αττική. Οπότε είχαμε ένα pre-render όλου του περιβάλλοντος από μια σειρά από κάμερες. Γιατί το κάναμε αυτό? Για τον εξής λόγο. Αυτό το περιβάλλον που δημιουργήσαμε, όπως καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ βαρύ. Η ιδέα όμως ήταν αυτή η εφαρμογή να χρησιμοποιηθεί από συσκευές που είναι χαμηλού κόστους. Από ένα tablet. Από αυτά τα Oculus της Meta. Πόσα κάνουν, ξέρω εγώ, 8 εκατοστάρικα. Αυτές οι μηχανές δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνουν όλους αυτούς τους υπολογισμούς. Οπότε, κάναμε pre-rendering το περιβάλλον, δημιουργήσαμε δηλαδή τις εικόνες σε μηχανές high-end machines, για να... και το βάλαμε έτοιμο μέσα στη Unity για να συνεχίσει η συνέχιση της επεξεργασίας. Όπως προσέξατε, μέχρι στιγμής δεν έχουμε πει τη λέξη ζώα. Δεν χρησιμοποιήσαμε ζώα μέχρι στιγμής. Τα ζώα
Εδώ δείχνει ένα τέτοιο περιβάλλον που δημιουργήσαμε. Μπήκανε πάνω από αυτό το περιβάλλον. Εδώ βλέπετε κάποιον που θα ετοιμάζει για να το τοποθετήσει. Και εδώ βλέπετε κάποια από αυτά τα ζώα, κάποιες δοκιμές που κάναμε για animation. Τα ζώα αυτά μπήκανε με τη Unity πάνω σε αυτό το περιβάλλον, ε, στο pre-rendered περιβάλλον, με έτοιμο animation. Από το Blender πήγε κατευθείαν στη Unity και από εκεί τα βάλαμε να κάνουν κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Δηλαδή τα περισσότερα ζώα απλά κινούνταν σε ένα κύκλο ή σε ένα path το οποίο ήταν προσδιορισμένο. Οι ήχοι που βάλαμε στα ζώα ήταν και αυτοί δημιουργήθηκαν για αυτό το έργο. Οι πιο πολλοί ήχοι στηρίζονται σε σημερινά ζώα, συγγενικά ζώα, απλά παραποιήθηκαν λίγο ώστε να μην θυμίζουν πάρα πολύ τα σημερινά ζώα. Εμ, Τι κόλλησε αυτό τώρα. Α, ναι, εδώ δείχνει ένα δεινοθήριο το οποίο πίνει νερό, το οποίο πίνει νερό τελείως λάθος, δηλαδή δεν πρέπει, τα δεινοθήρια δεν πίναν νερό έτσι και μάλιστα είχα μαλώσει εδώ πέρα με τον Αλέξανδρο, αυτόν εδώ που το έκανε, ο οποίος επέμεινε ότι πρέπει να είναι έτσι, εν πάση περιπτώσει. Έχει κάτι τέτοια ψηλά λάθη με το έργο, αλλά δεν πειράζει, για το κακό κομμάτι μάλλον. Ο οποίος επέμενε ότι έτσι πρέπει να γίνει. Ε, οι οποίοι βέβαια όλοι τους κάναν καταπληκτική δουλειά και θα δείτε το αποτέλεσμα σε λίγο σε κάποιες εικόνες για το ποιο ήταν αυτό που δημιούργησε. Λοιπόν, για να το δούμε λίγο. Θα κλείσω αυτό και θα ανοίξω αυτό. Και τώρα θα σας δείξω τι είναι αυτά που κάναμε. Γιατί τόση ώρα σας έλεγα κάναμε και κάναμε και κάναμε, αλλά δεν σας έχω δείξει τι κάναμε. Αυτές είναι κάποιες εικόνες οι οποίες είναι από το παλαιοσκόπ και δείχνουν το περιβάλλον της Αττικής στο κατώτερο ολόκληρο, δηλαδή πριν από 7.000 χρόνια. Το περιβάλλον της Αττικής στο κατώτερο πλιστόκενο, δηλαδή πριν από 2 εκατομμύρια χρόνια. Το περιβάλλον της Αττικής στο Μειόκενο, δηλαδή πριν από 7 εκατομμύρια χρόνια. Και το περιβάλλον της Αττικής πριν από 70 εκατομμύρια χρόνια, όταν ακόμα η Αττική ήταν κάτω από τη θάλασσα, που ήταν ένας ύφαλος. Επίσης θα σας δείξω κάποια in-game footage, δηλαδή μέσα από τα γυαλιά, το κινηματογραφήσαν μέσα από τα γυαλιά. Εδώ δείχνει την Αθήνα της εποχής του 19ου αιώνα. Ειδικά για τις εποχές, τις ιστορικές εποχές, έχει κανείς τη δυνατότητα να στοχεύσει κάποια δημόσια κτίρια, τα οποία φωτίζονται διαφορετικά, να τα φέρει κοντά του, να τα περιστρέψει, να πάρει κάποιες πληροφορίες για αυτά. Και νομίζω το κάνει εδώ για ένα από αυτά, τη Μητρόπολη της Αθήνας. Ναι. Και εδώ είναι το ωραίο. Ειδικά για τις προϊστορικές εποχές μπορεί να φύγει από το περιβάλλον της Ακρόπολης ψηλά και να πάει κάτω στο περιβάλλον που είναι τα ζώα. Τώρα, θέλαμε το εξής πράγμα. Αφενός να δείξουμε τη μέγιστη δυνατή βιοποικιλότητα, σωστό, δηλαδή να δει τα πιο πολλά είδη ζώων, αλλά και ταυτόχρονα οι αριθμοί τους να είναι μικροί. Γιατί θέλαμε οι αριθμοί τους να είναι μικροί, γιατί για να μην ζοριστούν οι μηχανές που τα δείχνουν. Είπαμε, το έργο προορίζεται για μηχανές χαμηλού κόστους. Οπότε αποφασίσαμε τα περιβάλλοντα όπου θα φεύγει κανείς από την Ακρόπολη και θα κατεβαίνει κάτω να είναι
νερόλακοι, περιοχές δηλαδή με νερό. Γιατί εκεί μαζεύονται διάφορα είδη ζώων. Μαζεύονται ζώα για να πιούν νερό, μαζεύονται ζώα για να δροσιστούν, μαζεύονται σαρκοφάγα ζώα. Ίσως να το έχετε δει στην τηλεόραση, στα ντοκιμαντέρ. Οπότε δημιουργήσαμε νερόλακους για κάθε εποχή. Εδώ βλέπετε μια τέτοια για το ολόκενο. Βάλαμε και ένα ψηφιακό ξεναγό, μια γυναίκα και έναν άντρα. Εδώ είναι για το πλιστόκενο. Εδώ είναι για το μειόκενο. ε. Και εδώ είναι για την εποχή του Κρητιδικού. Δηλαδή πριν από 70 εκατομμύρια χρόνια. Αυτά είχα να σας πω. Ε, Αυτό είναι και το τέλος της παρουσίασης. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ, εντάξει, ως γεωλόγος τα βρίσκω πάρα πολύ συναρπαστικά όλα αυτά. Και να ξέρεις και το παρελθόν έτσι, της Αττικής και όλα αυτά τα ζώα πολύ συναρπαστικά. Θα ήθελα τώρα όποιος έχει ερώτηση προς τον κύριο Λύρα ή κάποια παρατήρηση ή οτιδήποτε θέλει να μας πει, να μοιραστεί μαζί μας, ε, παρακαλώ. Θέλετε να... ωραία. Λοιπόν, ναι, σας ακούμε. Κυρία, για να δω. Σηκώθηκε ένα χεράκι, αλλά δεν είδα από ποιον ήταν. Με συγχωρείτε. Ναι, δεν σας ακούμε. Θέλετε να ανοίξετε το μικρόφωνο και να μιλήσετε. Δεν ξέρω ποιος ήταν. Δεν πρόλαβα να δω, γιατί σηκώθηκε το χεράκι και... Εγώ έχω να πω κάτι γιατί Α, ήθελα να το δείξω, γιατί το έχω και διαφάνεια, αλλά ξέχασα να το δείξω. Είναι ότι δεν λέω ότι κάναμε, μίλαγα λες και τα κάναμε εγώ και οι φίλοι μου, ξέρω εγώ. Συνεργάστηκαν πάρα πολλοί άνθρωποι και τρία διαφορετικά ιδρύματα. Συνεργάστηκε το Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Εργαστήριο Διδακτικής, και ο Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού και τα γραφικά τα έκανε η εταιρεία Digital, η οποία είναι μια εταιρεία η οποία εξειδικεύεται στη δημιουργία γραφικών στο χώρο του πολιτισμού. Και έχω μια διαφάνεια, εντάξει, που θα το δείξω μετά, που δείχνει όλους αυτούς τους ανθρώπους που τα κάνανε. Ε, Ήθελα να το βάλω στο τέλος για να κλείσει η παρουσίαση, αλλά ξεχάστηκα με τα βίντεο. Οπότε, όταν λέμε κάναμε, μην φαντάζεστε ότι το έκανα εγώ και ένας κολλητός μου, εντάξει. Ήταν ένα πάρα πολύ μεγάλο έργο. Υπεύθυνη ήταν η κυρία Αντωναράκου και πήρε 2 χρόνια για να γίνει. Εντάξει. ωραία. Αυτό. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, πέρα από το site που μπαίνεις και βλέπεις το παλαιοσκόπ, πώς αλλιώς μπορεί να έχει πρόσβαση έτσι, ο κόσμος αυτό, Ναι, Γιώργο? νομίζω ότι ήδη το Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού το παρουσιάζει. Μμμ, Γιατί το παλαιοσκόπ έχει νόημα να πάει κανείς και να φορέσει γυαλιά για να το δει. ναι, αυτό. Οπότε μπορείς να πας στο Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού. Μμ, Ένας άλλος τρόπος είναι, όχι, γίνονται συζητήσεις τώρα με την εταιρεία για να δούμε πώς θα γίνει διαθέσιμο σε ένα ευρύτερο κοινό, είτε μέσω της εφαρμογής για tablet ή κινητό, ή και μέσω των AR, αλλά των γυαλιών. το Oculus AR. λες. Αλλά ακόμα δεν έχουμε καταλήξει κάπου, Μμ, οπότε δεν μπορώ να σας πω. ναι. Αν πήγε κανείς στο site
Απλά τι βλέπει. Βλέπει κάποιες αναπαραστάσεις σε 360 της Αττικής. Δεν μπορεί να καταλάβει, εντάξει, θα χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, το μεγαλείο του έργου. Το είχατε στο Science Festival τελευταία φορά, δεν το είχατε? Ναι, το έχουμε δείξει σε κάτι φεστιβάλ, το έχουμε δείξει σε μουσεία, το έχουμε Λέω που δείξει σε είχατε τα διάφορες χώρες. Oculus και φορούσαν τα Oculus και το είχα δει γι' Η αλήθεια αυτό. είναι η εξής, ότι όταν το δείξω μέσα από το site δεν ενδιαφέρεται. Για παράδειγμα, το είχα δείξει σε έναν Ιταλό. Εντάξει, όταν πήγα και του το έδειξα, το πήρε και το έδειξαν στους φοιτητές τους σε ένα μάθημα μουσιακής εκπαίδευσης που κάνει. Και μου είπε να πάρεις τα πολυθώματα, εγώ παίρνω τα γυαλιά και φεύγω. Και εντάξει, το άφερα όταν άδειασε η μπαταρία, ας πούμε, πίσω. Οπότε τότε καταλαβαίνει κανείς το έργο. Δηλαδή όταν χρησιμοποιείς τα γυαλιά. Έτσι νομίζω και θα έχει αξία και στο σχολείο, στο σχολικό περιβάλλον. Δεν ξέρω γιατί είναι πολλοί συνάδελφοι εδώ που είναι εκπαιδευτικοί. Το Εγώ κάναμε και σε κάποια, όχι σχολεία, σε κάποιους χώρους, πώς το λένε, όχι παιδότοπους, που, που πας και απασχολείς, κάνεις εργαστήρια για παιδιά. Μμμ. Το κάναμε σε τέτοιους χώρους και εκεί είχε μεγάλη ανταπόκριση. Είδαμε ένα θέμα, το θέμα που υπήρξε ήταν το εξής, ότι στα πολύ μικρά παιδιά λίγο μπερδεύονται με όλες αυτή την ιστορία με το... Γιατί είσαι στα εκατομμύρια χρόνια, σου λέω ξαναγώ διάφορα πράγματα. Μετά μπαίνει σε μια χρονομηχανή, μπαίνει σε μια σαν τρύπα έτσι, σαν ταξίδι, σε ένα wormhole και σε πάει στο επόμενο και όλα αυτά. Και λίγο τους μπερδεύει η έννοια του γεωλογικού χρόνου όταν τα παιδιά είναι πολύ μικρά. Από τα 70 εκατομμύρια χρόνια στα 5 εκατομμύρια χρόνια, μετά στο σχολείο, άντε και να έχουν ακούσει κάτι για αρχαίους Έλληνες και ξαφνικά βλέπουν πάρα πολλά πράγματα και αυτό λίγο τους μπερδεύει. Δηλαδή είδαμε ότι στα πολύ μικρά παιδιά δεν δουλεύει πάρα πολύ καλά. Ναι, μεν εντυπωσιάζονται, ναι, μεν βλέπουν τους ελέφαντες που μπορείς να πας κάτω από τον ελέφαντα και να δεις από πάνω. Όλα αυτά είναι εντυπωσιακά. Αλλά αν τα ρωτήσει στο τέλο τι μάθανε, σου λένε διάφορα τρελά πράγματα. Δηλαδή, Ούτως ή άλλως είναι πολύ περιορισμένη η γεωλογία και η παλαιοντολογία στο σχολείο, δεν το συζητάμε. αυτό είναι για τα μικρά παιδιά. Για τα πιο μεγάλα που πάνε στις τελευταίες τάξεις του δημοτικού, εντάξει, το καταλαβαίνουν. Καταλαβαίνουν πλέον τι γίνεται. Ωραία, λοιπόν, θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι? Εγώ θέλω να πω ότι βλέπω πολλούς φίλους και γνωστούς εδώ. Θα ήθελα πάρα πολύ έναν ένα να σας μιλήσω και να σας καλησπερίσω και να σας πω τι ωραία που είσαστε εδώ μαζί. Αλλά δεν υπάρχει αυτό το περιθώριο, οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όσους φίλους και γνωστούς και όσους δεν γνωρίζουμε. Θα σας στείλουμε κάποια πράγματα και σίγουρα εκεί που θα ανέβει η παρουσίαση θα λάβετε ένα μήνυμα που θα έχει όλα τα Τι με στοιχεία και δεν έγραφες? χρειάζεται. Σε έγραφα, ναι. Οκ. Λοιπόν, Κορίνα, έλα. Έχεις ανοίξει το μικρόφωνο? Όχι. Τι γίνεται? Αυτό προσπαθώ. Έλα, μπράβο, καλώς την Τα κατάφερα. Συγχαρητήρια για την καταπληκτική δουλειά καταρχάς. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι αν αυτό θα αξιοποιηθεί, μια ιδέα βέβαια, δεν ξέρω αν αυτό είναι εφικτό, αν μπορεί να αξιοποιηθεί στο μουσείο, στο Παλαιοντολογικό του Πανεπιστημίου Αθηνών που έχετε. Μπορεί να γίνει γι' αυτό. Ναι, άλλο που θα ήθελα να ρωτήσω είναι αν κάνετε κάποιες επισκέψεις σε σχολεία. Εμείς είμαστε γυμνάσιο στη Γλυφάδα και μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Να σας Πιστεύω έρθουμε τα ότι Oculus, λες. Να σας έρθουμε τα Oculus και να τα βάλουν τα παιδιά. σαν τρελή το θέλουμε, να το ξέρετε αυτό. Θα σας ράνουμε και με ροδοπέταλα καθώς θα περπατάτε προς το σχολείο. Είναι εκπληκτικό πραγματικά και δεν ξέρω κατά πόσο αυτό μπορεί να γίνει προσβάσιμο στα παιδιά μέσω των καινούριων προγραμμάτων που γίνονται αυτή τη στιγμή. Έχετε επικοινωνήσει με το ΙΕΠ? Πάντα ιδέες εγώ δίνω τώρα αυτή τη στιγμή, καταλαβαίνετε. Δεν ξέρω πώς, πάντως πρέπει να αξιοποιηθεί. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε Πολύ πολύ. ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, Κορίνα. Άλλος που θα ήθελε να πει κάτι?
βλέπω χεράκια. Ωραία, να απαντήσω και στην... Αχα. Ναι, ενδιαφερόμαστε να το φέρουμε στην εκπαίδευση. Ναι. Αλλά με έναν κάποιο ίσως πιο οργανωμένο τρόπο, γιατί το έχουμε πάει ήδη, όπως σας είπα, σε σχολεία και σε Μμ, χώρους μάθησης. Και μμ. εντάξει, ξέρουμε, αν το κάναμε τώρα από την αρχή, ίσως κάποια πράγματα να τα κάναμε διαφορετικά, ναι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, το προϊόν ως υπάρχει σήμερα λειτουργεί πάρα πολύ καλά σε κάποιες τάξεις, τις τελευταίες τάξεις του δημοτικού, τις πρώτες τάξεις του γυμνασίου. Μμ. Οπότε, και στις μεγαλύτερες ηλικίες, εντάξει. Δηλαδή, η μάνα μου, η οποία θεωρεί ότι η τεχνολογία είναι κάτι κακό. Η γυναίκα, εντάξει, τώρα ζει στο χωριό. Όταν τα έβαλε, είπε ότι είναι καταπληκτικό πράγμα. Λέω, αφού η μάνα μου λέει αυτό το πράγμα, είμαστε εντάξει. Λοιπόν, Οκ. αλλά Ωραία. θέλουμε λίγο αυτό να χρησιμοποιηθεί στη μέση εκπαίδευση να γίνει με ένα λίγο πιο οργανωμένο τρόπο. Γιατί δεν είναι απλά ένα προϊόν δικό μας, δηλαδή ένα προϊόν του Πανεπιστημίου Αθηνών, είναι προϊόν μιας συνεργασίας και με άλλους ανθρώπους και με μια εταιρεία, ας πούμε, οι οποίοι έχουν και κάποιους άλλους στόχους. Λοιπόν, παιδιά, έχει περάσει η ώρα. Αφού δεν θέλετε κάτι κάποιος, εκτός αν... δεν ξέρω, κύριε Πρόεδρε, θέλετε να μας καληνυχτήσετε εσείς? Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που ήρθατε. Ξαναλέω ότι θα ήθελα πάρα πολύ να μιλήσω με τον καθένα από εσάς, τους φίλους και τους γνωστούς. Θα μας δοθεί ευκαιρία. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Κυρία Ντοναράκου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δώσατε έτσι αμέσως, μας είπατε το νέο όταν ζητήσαμε αυτή τη συνεργασία. Ε, Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Να σας έρθει κάποιο μήνυμα. Ευχαριστούμε και εμείς εκ μέρους της IBL και ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Λύρα και όλους όσους βρέθηκαν σήμερα εδώ. Είναι χαρά μας και ήταν κάτι πάρα πολύ διαφορετικό και πάρα πολύ ενδιαφέρον. Άρα σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και θα σας στείλουμε τις πληροφορίες έτσι ώστε αν θέλετε να μπορείτε να το μοιραστείτε και με άλλους συναδέλφους ή σχολικούς συμβούλους ή όποιος ενδιαφέρεται γι' αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια και καλό βράδυ. Γεια σας. Κύριε Ντοναράκου, σας ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πούμε. Γιώργο μου, δεν έχω λόγια. Με φοβούνται επειδή με βλέπουν έτσι άγριο, κατάλαβες, δεν με ρωτάνε. Λοιπόν, να είσαστε καλά, καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Θα επανέλθουμε. Ε, Ωραία, ευχαριστώ. Όλα τα μηνύματα λένε συγχαρητήρια Γιώργο, ευχαριστούμε πολύ, συγχαρητήρια. Οπότε να είστε καλά όλοι σας. Καλό βράδυ.